Είμαστε λοιπόν με τον Αντώνη τον Αλβέρτη στην απόδραση. Περιμένετε, κρατήστε το αυτό, γιατί θα μιλήσουμε για την απόδραση εκεί στη στενή λίγο αργότερα. Και κάνουμε αυτό το brainstorming όλοι οι μάπες, φυσικά απαραίτητα συνοδευόμενο από πάρα πολύ φαγητό και κρασί. Είναι αυτό που κάνουμε την πρώτη μέρα. Το ποιος θα είχε ενδιαφέρον να του δώσουμε βήμα να μας μιλήσει για τον τρόπο που βλέπει τα πράγματα και να σας το μεταφέρουμε. Από τα πρώτα λοιπόν πέφτει το όνομά του στο τραπέζι και μου λέει ο Αντώνης, λοιπόν, είναι νέος. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα σας τα πει, αυτό που έχει κάνει είναι ότι πήρε τις εμπειρίες του, την τεχνογνωσία, τις απογοητεύσεις του από την πρωτεύουσα, κόβει το μάτι του, δεν επαναπάβεται. Καταρχάς έχει ξυπνήσει από πάρα πολύ πρωί. Αυτό δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος διαρκώς σκέφτεται και διαρκώς στο κεφάλι του ή οραματίζεται πράγματα ή σκαρώνει και λέει τι θα γινόταν αν αυτό, τι θα γινόταν αν εκείνο. Αυτό είναι ένα δικό μου ψυχογράφημα, Γιάννη. Λοιπόν, και έτσι αικίνητος και έτσι δαιμόνιος αποφάσισε μαζί με άλλους, μια παρέα ανθρώπων, να επιστρέψουν στην Τίνο και να δώσει ό,τι καλύτερο μπορεί από όσα έμαθε και από όσα σκέφτηκε και από όσα έπαθε ενδεχομένως στην υπηρεσία του νησιού. Είναι δίπλα μου, είναι εδώ ο Αντιδήμαρχος Ψηφιακής Διοίκησης και Καινοτομίας, ο Γιάννης ο Εξιλζές. Το είπα καλά, γιατί μου λέει δεν μου το έχει πει ποτέ κανείς καλά. Ο Γιάννης ο Εξιλζές. Λοιπόν, Γιάννη, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ. Θα ξεκινήσουμε την κουβέντα και θα καταλάβει και ο κόσμος γιατί είσαι εδώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάτσε να κάτσω και εγώ λίγο καλά για να σε βλέπω. Αυτό το τοποθέτησου εκεί. Πες και ο παλάκια. Λοιπόν, ναι. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι εδώ, αγόρι μου. Και θέλουμε πραγματικά να μπούμε στο ψητό, να μας πεις πώς. Βασικά, όχι, θα το πάμε ανάποδα, δεν το πάμε στο ψητό. Έχεις κάνει την Τίνο ψηφιακά, το πιο ψηφιακά προηγμένο νησί. Αυτό έγινε με δική σου πρωτοβουλία. Πάμε λοιπόν από το τέλος. Αυτό πόσο δύσκολα έγινε και τι αντιμετώπιση έχεις από τους υπόλοιπους του νησιού, από τους υπόλοιπους δημότες. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στο νησί. Ωραία είστε. Πολύ ωραία είμαστε. Ωραία περνάμε. Πάντα περνάμε ωραία στο νησί. Το επίθετο, η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δύσκολο, αλλά σιγά σιγά το δίνω λίγο γραμμένο και το μαθαίνουν. Με έχουν γράψει από. Εντάξει, τέλος πάντων. Πάρα πολύ. Ξέρεις τι, πρέπει να βάζει ένα τάφι εκεί πέρα συνήθως. Τον κάνουν εξιλτζέ για κάποιο λόγο. Εξιλτζέ, σκέτο. Εισιτήρια μου είχαν βγάλει σκέτα ξίδες. Ξίδες, ναι, εντάξει. Βρες το μετά. Το ξύ είναι στάνταρ όμως. Το θέμα είναι ότι σε περίπτωση ελέγχου, ξέρεις, μην με πετύχαν έξω από το καράβι. Όσο αφορά το κομμάτι με τα ψηφιακά, η αλήθεια είναι ότι έχω μεγαλώσει εδώ. Σπούδασα Αθήνα και μετά τον COVID λίγο έτσι. Τι λες την ηλικία σου για να ξέρει ο κόσμος? Είμαι 30 χρονών. 30, ναι. Επιστρέψαμε στο νησί που αγαπάμε. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που αγαπάνε και ντόπιοι που αγαπάνε το νησί. Τώρα που ζουν εδώ, που ζουν χειμώνα καλοκαίρι. Έχει πολύ σημασία αυτό. Και ασχολήθηκα για πρώτη φορά με τα κοινά. Περίμενα να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, λοιπόν, αφού θες από την αρχή. Εγώ σου ζήτησα το τέλος. Εσύ λοιπόν φεύγεις από το νησί πότε και πας Αθήνα? Φεύγω. Το 11 πήγα. Σε ποια ηλικία? Μετά τις 18, ας πούμε, με τη γνωστή διαδικασία. Ναι, όχι, λέω να λέμε ηλικίες για να ξέρουμε. 18 χρόνους φεύγεις λοιπόν. Και πας εκεί και τι κάνεις στην Αθήνα? Σπουδές. Ωραία. Υπολογιστικά συστήματα. Προγραμματιστής πλέον είμαι. Δούλευα σε μια εταιρεία. Μετά τον κορονοϊό έγινε τελείως remote η δουλειά, που ήδη δουλεύαμε remote. Και ερχόμουν δηλαδή και το χειμώνα. Εννοείται ταξίδια κλπ. Έκανα. Ιδέες τσιμπούσα, ας πούμε, από το Βέλγιο. Μου άρεσε η διαχείριση σκουπιδιών που κάνανε. Γενικώς πράγματα από άλλους δήμους. Μου άρεσε να τα υιοθετώ και να τα επιβραβεύω. Έτσι, είναι ένα σύστημα που είναι ένα δείγμα πολιτισμού. Το πώς διαχειρίζονται άλλα μέρη πράγματα. Οπότε η ιδέα του να ασχοληθούμε με τα κοινά στην αρχή ήμουν τελείως αρνητικά. Έχει μια υπέρβαση αυτό, γιατί τα είδες και τα σκέφτηκες στην Τίνο. Γιατί ξέρεις, το πρώτο εμπόδιο που βρίσκουμε στην νοοτροπία μας ως Έλληνες είναι ότι εκεί είναι εξωτερικό. Τα κάνουν έτσι, δεν μπορούμε να τα εφαρμόσουμε εδώ. Εμείς είμαστε αλλιώς. Πρώτα απ' όλα κατηγορούμε τους ανθρώπους μετά. Το αμέσως επόμενο στάδιο ότι ο Έλληνας δεν θα μπορέσει να το. Έλα, μωρέ, ποιος σας το κάνει αυτό εδώ, ναι. Εσύ όμως το οραματίστηκες, λες, μπορώ στην Τίνο. Θα προσπαθήσω. Όλο αυτό είναι μια προσπάθεια. Το κομμάτι της ψηφιοποίησης πλέον στην εποχή που ζούμε, 2024, το καταλαβαίνετε ότι
πρέπει να εξελιχθούμε ψηφιακά, πρέπει για πάρα πολλούς λόγους. Ο βασικότερος λόγος είναι η υποστελέχωση και όλο το κομμάτι της γραφειοκρατίας. Είδατε με τον Gov τι έχει γίνει τα τελευταία χρόνια, έχει εξυπηρετηθεί πάρα πολλοί κόσμος. Σκεφτείτε ότι είναι ένα κατάστημα του Δήμου το οποίο λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο. Το πώς ξεκινήσαμε ξεκινήσαμε με το πολύ βασικά, να έχει ένα σοβαρό site ο Δήμος, το οποίο πριν κάνα μήνα το δουλεύαμε πάρα πολύ με την υπηρεσία, με πολύ λίγα άτομα. Ευχαριστώ τον Νέστορα εκεί πέρα που. Πες το όνομα, το επίθετο. Νέστορα, Βιδάλης. Γεια σου, Νέστορα. Όπου ουσιαστικά σχεδιάσαμε κάποια πράγματα που πρέπει να έχει ο Δήμος και σιγά σιγά όλο αυτό από τη στιγμή που φτιάχτηκε και από εμάς είναι full επεκτάσιμο και σιγά σιγά θα βάζουμε διαδικασίες, αιτήσεις και πράγματα τα οποία θα εξυπηρετούμε το δημότη. Ένα βήμα πριν, όταν ήρθες και το είπες το όραμά σου, δηλαδή είπες πρακτικά ότι θα κάνω αυτά, θα ψηφιοποιήσω. Κατάλαβε κανείς? Εντάξει, όχι, γιατί αντιδημαρχία σε αυτό το κομμάτι δεν υπήρχε στην Τίνο και γενικότερα εντάξει, όλο το κομμάτι είναι πολύ φρέσκο, αλλά παράδειγμα από άλλους δήμους, τα οποία ψηφιακά δεν έχει να κάνει ούτε με τις υποδομές, γιατί αυτό που λέγα πριν με τη διαχείριση, ας πούμε στο Βέλγιο, εντάξει, μιλάμε για ένα Βέλγιο, μιλάμε για πάρα πολλές δοκιμές που σίγουρα κάνανε, δεν θα έρθεις να εφαρμόσεις ακριβώς τι κάνουν στο Βέλγιο στην Τίνο, δεν θα υλοποιηθεί ποτέ. Αλλά το κομμάτι το ψηφιακό που ουσιαστικά υποδομές μπορεί και να μην χρειάζεται και το φτιάχνεις όλο ιντερνετικά, μπορεί να εφαρμοστεί. Καταρχάς το πιο βασικό, το δίκτυο το υποστηρίζει. Είμαστε OK εδώ σε αυτό. Είμαστε OK και γενικότερα υπάρχουν βελτιώσεις χρόνο με το χρόνο. Δηλαδή σημαντικό. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουν γίνει. Πρακτικά λοιπόν με τη δική σου πρωτοβουλία και με τη ομάδα σου τέλος πάντων και με τη στήριξη της Δημοτικής Αρχής. Πολύ σημαντικό γι' αυτό. Γιατί θέλει και έναν ανοιχτό μυαλό δήμαρχο να πει δώσ' το να το κάνει. Τι έχεις κάνει και τι θα κάνεις έξω του site? Σίγουρα μας ενδιαφέρει το κομμάτι της ανακύκλωσης πάρα πολύ. Θέλουμε το νησί να γίνει, δεν ξέρω, κάνετε ανακύκλωση? Τώρα να σου πω ψέματα δεν κάνω. Εγώ κάνω ανακύκλωση. Έχω δηλαδή κάδο στο σπίτι μου που βάζω ξεχωριστά τα πράγματα όλα. Εγώ δυστυχώς όταν το ξεκινάω, μετά το σταματάω, το ξαναξεκινάω, είμαι σε αυτή τη φάση. Εντάξει. Και εγώ δεν έκανα. Δευτέρα, σαν τη δίαιτα είναι. Και εγώ δεν έκανα. Εντάξει, ζούμε σε ένα νησί και είναι ένα παραπάνω όπου ξέρεις ότι αυτό το οποιοδήποτε πλαστικό μπουκαλάκι ή το οποιοδήποτε σκουπίδι, άμα το αφήσεις, βλέπετε, έχει αέρα. Θα το βρει μπροστά της η επόμενη γενιά και η μεθεπόμενη. Μπράβο, ή στη Σύρο οι φίλοι μας. Ναι. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαχειριστούμε τα απορρίμματά μας, να ξεκινήσουμε λίγο να σκεφτόμαστε διαφορετικά στο κομμάτι του νησιού και σίγουρα άτομα τα οποία αγαπάνε το νησί και καταλαβαίνουν το νησί, προσπαθούμε κάπως να το πιέσουμε όσο. Αυτό ψηφιακά δηλαδή τι κάνεις? Γιατί έτσι όπως μου το λες, σκέφτομαι ελληνικά, σκέφτομαι ότι θα έχετε πρόβλημα με τον αντιδήμαρχο καθαριότητας. Όχι. Θα έχετε κόντρα. Μην μπαίνει στα χωράφια μου. Όλο αυτό έρχεται να ενωθεί με το κομμάτι της καθαριότητας, εννοείται. Ναι, μωρέ, η ψηφιοποίηση είναι μια ομπρέλα που βοηθάει όλους τους. Όσο αφορά το κομμάτι της ψηφιοποίησης, είναι η ενημέρωση, η ευαισθητοποίηση του κόσμου από. Εντάξει, όλοι κοιτάνε τα social, όλοι έχουν ένα κινητό, μπορεί και 2. Οπότε τον ενημερώσεις το τι μπορεί να ρίξει πού ή να πάρει πληροφορίες. Τώρα, σήμερα ή αύριο θα ανακοινώσουμε και ένα άλλο που έχουμε κάνει. Στην Κολυμπήθρα έχετε πάει, έτσι? Ναι, πήγαν η ομάδα μας, εμείς δεν έχουμε πάει ακόμη. Ήρθε ο πρόεδρος της κοινότητας και μου λέει: Γιάννη, γίνεται χαμός από αυτοκίνητα κλπ. Πήγαμε, πήραμε απόφαση, βάλαμε εικόνες, βάλαμε ταμπέλες, βάλαμε και σε μια ταμπέλα QR code, το οποίο ο επισκέπτης το σκανάρει και του δείχνει πού έχει πάρκινγκ, πού παρκάρει με QR code. Το οποίο όλες αυτές τις πληροφορίες ελληνικά-αγγλικά υπάρχει στο site του Δήμου. Αντίστοιχα τέτοια πράγματα με ένα απλό QR code το οποίο του σκανάρεις και παίρνεις πληροφορίες για τις εκδηλώσεις, υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες τις οποίες σιγά σιγά θα τις εφαρμόσουμε. Σε κάθε χωριό δηλαδή να πηγαίνεις στο χωριό και με ένα QR code να παίρνεις τις πληροφορίες το τι υπάρχει εδώ. Μια πολύ απλή ιστορία. Δεν υπήρχε στο site του Δήμου, έμπαινες και δεν ήξερες ποιος είναι ο δήμαρχος. Ποιοι είναι οι αντιδήμαρχοι, ποιες είναι οι αρμοδιότητες. Βασικά πράγματα. Η ιστορία. Ποιος ήταν δήμαρχος. Τότε και τι έκανε και γιατί και πώς και γιατί είναι αξιομνήμα. Αποφάσεις. Δηλαδή ένα θέμα της διάβγειας και διαφάνειας έλειπε πάρα πολύ. Ένα θέμα ιστορίας και πολιτισμού και για τους τηνιακούς και εντάξει, έλειπε. Και βελτιωνόμαστε σιγά σιγά.
Μάλιστα. Έχουμε να το ρωτήσουμε τον Γιάννη κι άλλα. Θα επιστρέψουμε. Πάμε να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Στείλτε κι εσείς, αν θέλετε, πράγματα που θέλετε να ρωτήσετε. Είναι ένας άνθρωπος 30 χρονών. Ό,τι γουστάρετε θέλετε, μπορείτε να το ρωτήσετε. Αλλά περισσότερο αυτή η φάση ότι ήρθε στον τόπο του με ό,τι έχει αποκομίσει για να το εφαρμόσει και να ευνοήσει να βοηθήσει τους συμπολίτες του είναι πολύ σημαντικό. Όπως και οι συμπολίτες όμως ότι το δέχτηκαν. Γιατί θα μπορούσαν να έχουν μουλαρώσει. Θα το ρωτήσω μετά. Πολύ αν υπήρχαν αντιδράσεις, τι ήρθαν να μας πούν οι νέοι και τα σχετικά. Θα τον αμολύσω μετά, Γιάννη, να ξέρεις. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε όλα τα παιδιά που είναι συντονισμένα από πρωί-πρωί εδώ στον My Radio. Αυτό που ακούτε είναι το Muppet Show, η χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Είμαστε live από την Τίνο και συγκεκριμένα από το Αεολής Τίνο Suites. Εδώ θα είμαστε μέχρι αύριο Παρασκευή. Διαβάζουμε τώρα διάφορα νέα από την Τίνο, τα οποία σκάνε, ξέρετε, στο Facebook, σκάνε ανάλογα με το που είσαι. Ο αλγόριθμος σκάνε πρώτα αυτά. Όπως και τα φαγάδικα. Θα σας μιλήσουμε για το που έχουμε φάει, φυσικά, για να ξέρετε όταν θα έρθετε. Από προσωπική εμπειρία, όχι που μας έχουν πει, που μας λέτε. Μεταφέρουμε και αυτά που μας λέτε, αλλά αυτά που τα έχουμε γευτεί είναι ο κόσμος, είναι η άβρα, είναι μια ησυχία, μια γαλήνη, μάλλον μια γαλήνη που δεν είναι ησυχία. Υπάρχει δηλαδή μια δράση, η οποία μπορεί να είναι πνευματική δράση, μπορεί να είναι καλλιτεχνική δράση, μπορεί να είναι δράση διασκέδασης, να αφορά τη διασκέδαση. Σίγουρα είναι δράση που αφορά το φαγητό. Εδώ υπάρχει παλμός, υπάρχει ζωή και ταυτόχρονα υπάρχει και μια γαλήνη που νομίζω εκπορεύεται από αυτό το νησί, το οποίο για διάφορους λόγους χαρακτηρίζεται ως ευλογημένο νησί. Έχουμε εδώ λοιπόν τον Γιάννη. Ο Γιάννης ο Εξιλζές είναι ο αντιδήμαρχος ψηφιακής διοίκησης και καινοτομίας. Προτεραιότητα εγώ θα βάλω στο γεγονός ότι θα δώσω στο γεγονός ότι είναι νεαρός, είναι 30 χρονών και μετράει πολύ ο τρόπος που είδε τα πράγματα. Έτσι κάνω μία μικρή, επαναλαμβάνω ότι είναι από εδώ, είναι ντόπιος. Έφυγε, πήγε στην Αθήνα, σπούδασε, γύρισε και τώρα συνεργάστηκε με την τοπική δημοτική αρχή, η οποία τώρα στις τελευταίες δημοτικές εκλογές πήρε τη δημαρχία και κάνει το όραμά του πραγματικότητα, φέρνοντας την Τίνο στη νέα εποχή. Οπότε εδώ κολλάει το ερώτημα του Βασίλη. Αυτό που λέγαμε λοιπόν νωρίτερα. Έρχονται οι νέοι, αποφασίζουν να επιστρέψουν στο νησί, να ασχοληθούν με τα κοινά. Και ακούνε ξαφνικά έτσι οι συμπολίτες σας QR code, ψηφιακή διοίκηση, να φτιάξουμε το site. Τα καταλαβαίνουν γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό ή χρειάστηκε να τους πείσετε? Εντάξει, όλοι το καταλαβαίνουν ότι ζούμε σε μια εποχή που όλοι έχουμε ένα κινητό τηλέφωνο και μία σύνδεση στο ίντερνετ. Δηλαδή και ο τελευταίος και ο παππούς στο τελευταίο χωριό, ας πούμε. Το γνωρίζει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτή τη δημοτική αρχή που κάναμε αυτό το βήμα υπάρχουν και πάρα πολλά έμπειρα άτομα. Οπότε κάναμε ένα συνδυασμό εμπειρίας και νεολαίας. Πες ποιος είναι και ο δήμαρχος, δεν έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα. Ο Παναγιώτης ο Κροντηράς είναι ο δήμαρχος. Ο οποίος ήταν δήμαρχος στον ενιαίο Δήμο Τίνου όταν ενώθηκαν ο Δήμος Εξομβούργου έτσι, με το Γκαλικράτη το 10, δηλαδή ήταν ο πρώτος δήμαρχος του ενιαίου Δήμου Τίνου. Μάλιστα. Και επανεξελέγει τώρα. Επανεξελέγει τώρα, ήταν και δήμαρχος στο Δήμο Εξομβούργου παλιότερα, οπότε ένα κομμάτι εμπειρίας το έχει με την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχει 5, 6, 10 σοβαρά άτομα με εμπειρία. Ο άλλος στο αντικείμενό του. Ο καθένας, ναι, ακριβώς. Ναι, οπότε υπήρξε αυτός ο συνδυασμός, δηλαδή αρχικά είχαμε ας πούμε την αποδοχή από τους έτσι λίγο παλιότερους των νέων ιδεών και έτσι προχωρήσατε μαζί. Ακριβώς. Θέλω να μου πεις ξεκάθαρα πόσο όταν αποφάσισες, ρε παιδί μου, να έρθεις και να είσαι εδώ δίπλα στους συμπολίτες σου και να βοηθήσεις με τον δικό σου τρόπο, σε τι βαθμό έπαιξε ρόλο και το ότι σκέφτηκες. Λοιπόν, οι παράγοντες σου λέω τώρα και βάλω τους εσύ σε μια σειρά. Οι ντόπιοι πώς θα το λάβουν, οι μεγαλύτερες ηλικίες περισσότερο, ρε παιδί μου. Αν θα καταλάβουν τι πας να κάνεις και αν θα το αποδεχθούν και θα το μπορέσεις να περάσεις στο επόμενο στάδιο. Το οικονομικό επίσης. Η Τίνος είναι τα χωριά της, είναι το τοπίο της, είναι το φαγητό, είναι οι επιχειρήσεις, γιατί δραστηριοποιούνται πολλοί επιχειρηματίες, είναι και η εκκλησία. Κατά πόσο είχες δίπλα σου και την εκκλησία, οπότε όλα αυτά έπρεπε να τα σκεφτείς, έτσι δεν είναι? Εντάξει, όλα έπαιξαν ρόλο. Στην αρχή, να πω την αλήθεια, εντάξει, ήμουν σε μια δουλειά, καμία επαφή με την Τίνο, μόνο απλά δούλευα από εδώ. Δηλαδή ήμουν πολύ. Δεν με παρατηρούσε κανένα. Δηλαδή, οι περισσότεροι δεν ήξεραν καν τι δουλειά κάνω, αν δουλεύω. Οπότε ουσιαστικά έφερνα τα χρήματά μου τελείως απ' έξω και απλά
τα κατανάλωνα στο νησί. Οπότε κάπως με αγαπούσαν όλοι. Μάλιστα. Θεωρώ ότι ακόμα με αγαπάνε. Ήρθε ο Εξιλζές! Έλα! Κατέβηκε στο νησί! Να κεράσει! Οπότε, εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο. Το θέμα όμως, το ότι ασχολήθηκα με αυτό, έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η ομάδα που είπαμε με τους νέους. Δηλαδή, η ομάδα αυτή των 10, 12, 13 ατόμων που είμαστε, που από αυτούς πάρα πολύ εκλέκτηκαν. Δηλαδή, μέσα από αυτούς δεν είμαι μόνο εγώ που είναι σε θέση ευθύνης πάρα πολύ. Ο άλλος από το κομμάτι του. Από διάφορα χωριατιστήνου, δηλαδή το ενώσατε όλο αυτό. Είσαστε ναι. Π.χ. με τον πρόεδρο της Κόμης, ήταν και πρόεδρος του Συλλόγου, τώρα είναι και πρόεδρος της Κόμης, της κοινότητας. Στο τοπικό της χώρας. Ακόμα και τοπική αλλά και δημοτική σύμβουλη, εντεταλμένοι σύμβουλοι για την πολιτική προστασία. Τέλος πάντων, όλη αυτή τη μαγιά τη φτιάξαμε χτυπώντας και συζητώντας με άτομα τα οποία νομίζουμε ότι μας εκφράζουν, αλλά όχι μάγκα, στήριξέ μας στις εκλογές. Μάγκα, σε θέλουμε μαζί μας στις εκλογές. Έτσι. Οπότε, μετά, αν δεν φτιαχνόταν αυτή η μαγιά, δεν θα κουμπώναμε με το Μπέσα, πόσο σε στήριξε σε αυτό που ήθελες να κάνεις η τηλεόραση? Ελάχιστη Παναγία. Η Εκκλησία. Ναι, η Εκκλησία. Και αντίστοιχα κι εσύ, γιατί και εσύ φέρεις ευθύνη, πόσο συμπεριέλαβες στα σχέδιά σου την Εκκλησία? Κατάλαβες, για τον εξυγχρονισμό του νησιού. Εντάξει, σίγουρα η Εκκλησία παίζει ρόλο. Θεωρώ ότι η περισσότερη στήριξη που έλαβα είναι από την νεολαία. Και αυτό το φρέσκο και το νέο. Η ψηφιακή εποχή. Όλο αυτό σε συνδυασμό με τον Gov που έχει πάει πάρα πολύ καλά και σε συνδυασμό με μια Τίνος που σε αυτό το αντικείμενο είναι 0, θεωρώ ότι μου δώσανε αυτό το... Οικονομικά ψάξες να βρεις τίποτα? Γιατί νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση τα γουστάρει πολύ αυτά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το δημόσιο θέλει πολλές βελτιώσεις. Μάλιστα. Κατάλαβα. Είπες πολλά. Είπες λίγες λέξεις, αλλά είπες πολλά νοήματα. Είμαι 6 μήνες και πραγματικά να πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ως αντιδήμαρχος ψηφιακής διοίκησης και καινοτομίας, έρχονται κάποια αιτήματα και ο δήμαρχος στα αναθέτει κλπ. Το πρώτο πράγμα που μου ήρθε ανατεθειμένο σε μένα είναι ένα email τυπωμένο, το οποίο έλεγε, ας πούμε, εντάξει, δεν θα αναφέρω ακριβώς, θα αναφέρω, ρε παιδί μου, ότι δωρεά εξοπλισμού μπλα μπλα μπλα, και έλεγε ο Δήμος σας ανήκει εκεί και σας παρέχουμε αυτόν τον εξοπλισμό. Για περισσότερες πληροφορίες κάντε κλικ εδώ. Και αυτό ήταν τυπωμένο. Κάντε κλικ εδώ στο χαρτί. Στο χαρτί. Να βάλει το δάχτυλό πάνω. Οπότε, λέω, παιδιά, δεν γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να δουλεύετε έτσι. Τις πρώτες μέρες, έτσι. Το λέω γιατί ένας Δήμος, ρε παιδί μου, που είναι πολύ γνωστός ότι έτσι έχει εναγκαλιστεί την καινοτομία και ότι είναι πολύ μπροστά, είναι ο Δήμος Τρικαίων. Βέβαια. Δηλαδή είναι παρημιώδες το ότι πόσο μπροστά είναι τα Τρίκαλα και πόσο νομίζω έχει αναγνωριστεί και πανευρωπαϊκά. Και ότι ό,τι καινούριο γίνεται από τα ηλεκτρικά, θυμάσαι, ρε Βασίλη, το είχαμε κάνει. Τα λεωφορεία. Τα λεωφορεία τα ηλεκτρικά. Βέβαια. Τα χωρίς οδηγό που λέγαμε και σε αυτό το δρόμο δεν μπορείτε να κινηθείτε ως προς τους πόρους της Ευρώπης, να τους τσιμπήσετε και να μπορέσετε να δείξετε κι εσείς? Γιατί είχα μιλήσει με τον Δήμο Τρικαίων και μου είχαν πει ότι όσο βλέπουν αυτοί ότι το αξιοποιείς το ποσό, τα χρήματα που σου δίνουν, τόσο σου δίνουν κι άλλα. Αλλά θέλουν να βλέπουν αποτέλεσμα. Ψάχνουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία υιοθετούμε από άλλους Δήμους και σίγουρα και κάποια πράγματα κάνουμε και μόνοι μας. Ξαναλέω ότι το σημείο το ψηφιακό του νησιού ήταν στο 0. Δηλαδή δεν είχε ένα site. Δεν ήξερες ποιος είναι ο δήμαρχος, ποιοι είναι οι αντιδήμαρχοι, ποιο είναι το δημοτικό συμβούλιο. Πολύ βασικά πράγματα. Δεν υπήρχε επικοινωνία. Δηλαδή τηλέφωνα. Δηλαδή είναι πολύ, πολύ βασικό. Όλες οι αποφάσεις. Το κομμάτι της διάβγειας. Οπότε σίγουρα πρέπει να έχεις κάποιες βάσεις για να εξελιχθείς ένα ψηφιακό νησί. Ισχύει. Κοίτα, όσο υπάρχουν άνθρωποι σαν εσένα με όραμα, τότε αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Ο Γιάννης ο Εξιλζές, το έχω πει 3 φορές τέλεια. Είσαι πολύ δυνατός. Σε περιμένω κάθε φορά. Στον Κουρδοκλανιάν κολλάω. Μωρέ! Λοιπόν, και στο Χριστάκι κάτω τον Κινελί. Γιάννη, πραγματικά εμπνέεις, νομίζω, πρώτα τους συμπολίτες σου, μετά και όλους τους υπόλοιπους ακροατές. Οπότε πιστέψτε το, αν έχετε αγάπη για τον τόπο σας, αν έχετε αγάπη για τους συμπολίτες σας, πιστέψτε ότι εσείς μπορείτε να κάνετε την αλλαγή. Μην περιμένετε να ακολουθήσετε εκείνον που θέλει να την κάνει. Και αν κάτι σας τη δίνει, μην το χρεώνετε στους άλλους, μπείτε εσείς μπροστά και αλλάχτε το. Σωστό. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.